γύμνανση του σώματος, του αίματος και της ψυχής από ό,τι μου είπανε. Και μάλιστα από ό,τι ξέρω στο τέλος όλης της διαδικασίας διαβάζει και παραμύθια και σε μεγάλους και σε μικρούς. Ναι, θα μας πείτε και μετά, δεν είναι? Λοιπόν, και βέβαια είναι και πρωταθλήτρια στο άλλο επίπεδο, μια δεκαετία τουλάχιστον πρωταθλήτρια του αθλητισμού. Λοιπόν, μετά έχουμε την Αλεξία Γαβρίλη, που είναι ηθοποιός. Αυτή τη στιγμή παίζουν το παράξενο μουσικό. Ο παράξενος μουσικός ταξιδεύει για λύσεις στο Παρίσι, των αδερφών Γκριν, και από το βλεβάρι τους μουσικούς Φρέμις, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, που είναι παιδικό θέατρο και εκτός και διασκευάζει δηλαδή παραμύθια κλασικά για παιδικό θέατρο. Και του χρόνου θα έχουμε και 2 βιβλία της από τις εκδόσεις μας, που θα είναι πάλι σε διασκευές θεάτρου. Και την Λιλή Τιγάτη, που είναι συγγραφέας παιδικών διηγημάτων. Την Κυριακή, μάλιστα, έχουμε στη Μηχανική Καλλιέργεια παρουσιάσει το δικό της βιβλίου, που είναι από τις εκδόσεις μας. Τα άλλα είναι από άλλες εκδόσεις που έχει βγάλει μέχρι τώρα. Λοιπόν, και τώρα την παρέα βέβαια τη συμπληρώνει το διευθυντή του σχολείου, τον κύριο Βασίλη Γεωργατζούλη. Και την Εύα Ανδρέου, που είναι η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Γονέων. Λοιπόν, εγώ να σας πω τώρα λίγα, περισσότερο θα μιλήσουν τα ίδια τα παραμύθια των παιδιών και θα μιλήσει και ο διευθυντής. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε και τον Δήμαρχο που βρίσκεται εδώ πέρα και θα πούμε και σε λίγο και ποια άλλη μαζεύουμε ποια άλλη εδώ πέρα. Λοιπόν, να σας πω ότι με μεγάλη χαρά πέρσι, εγώ φτιάχαμε το βιβλίο του κ. Γεωργατσούλη, ο οποίος είναι και συγγραφέας. Πολλοί από εσάς το ξέρετε, άλλοι δεν το ξέρετε, έχει γράψει 5 βιβλία. 2 παιδικά, 2 μεγαλίστικα τέλος πάντων και 1 λαογραφικό. Είναι και διδάκτορο λαογραφίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Λοιπόν, μου έδειξε κάποια παραμύθια την ώρα που φτιάχαμε το δικό του βιβλίο, τα οποία τα φτιάξανε 2 χρόνια μέσα στο σχολείο με ένα πρόγραμμα, τα οποία εικονογραφούσαν, τα παιδιά γράφαν τα παραμύθια και εικονογραφούσαν. Και εκεί πήγε πια ιδέα αυτά τα παραμύθια να αποκτήσουν και μορφή βιβλίου. Και δέχτηκα όχι απλά με μεγάλη χαρά, γιατί εκείνη τη χρονιά πήγαινε το παιδί μου σε ένα διαγωνίο δίπλα. Τώρα πήγαινε εδώ στο πρώτο δημοτικού. Οπότε μια παραπάνω χαρά που βλέπω ένα σχολείο που έχει οι δάσκαλοι βοηθάνε να εκφραστεί και η δημιουργικότητα και η φαντασία των παιδιών. Λοιπόν, και να σας πω ότι αυτός είναι ο πρώτος τόμος των παραμυθιών. Θα ολοκληρωθεί με το δεύτερο τόμο που θα βγει μετά το Πάσχα, το οποίο θα είναι όλα τα υπόλοιπα παραμύθια που γράψανε 2 χρόνια τώρα τα παιδιά. Συν ότι έχουν αρχίσει τώρα στην πρώτη και στη Δευτέρα Δημοτικού να γράφουν τα παραμύθια αυτού του τάξεων που έτσι κι αλλιώς δεν είχαν γράψει μέχρι τώρα. Οπότε στο Πάσχα θα έχουμε και. Λογικά θα είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό το βιβλίο, από ό,τι φαντάζομαι. Λοιπόν. Λοιπόν, τώρα θα ακούσετε όταν στην Κεφαλονιά βρέχει καρυκλοπόδαρα, το παραμύθι που προσδήμωσε ο μαθητής Τετάρτης του 2012-2013, λογικά πρώτο γυμνασίου πριν τώρα. 12-13, ναι. Ναι, συγγνώμη. Ο Νικόλαος Γρηγοράτος. Και το εικονογράφησαν μαθητές της τάξης του με καθοδήγηση της Ελευθερίας Μαλαβάζου. Ο κύριος Μάριος έμενε στην Κεφαλονιά. Ένα πρωί ξεκίνησε να πάει στη δουλειά του. Ήταν μουσικός. Έπαιζε μαντολίνο. Τέλειωσε τη δουλειά του και πήγαινε με γρήγορο βήμα προς το σπίτι. Λέει στη γυναίκα του: «Γυναίκα, βρέχει καρεκλοπόδαρα». «Τόσο πολύ βρέχει?» ρώτησε εκείνη. «Τότε να πάω και να μαζέψω τα ρούχα από τον απλό με βραχούν». «Δεν κατάλαβες», είπε ο κύριος Μάριος. «Κανονικά καρεκλοπόδαρα βρέχει. Βγες να δεις». Την ώρα που βγήκε η γυναίκα, έπεσαν 2 καρεκλοπόδαρα και έσκησαν την τέντα στα 3. Πότε θα σταματήσει η βροχή? Η κόρη μας δεν γύρισε ακόμη από το σχολείο και σχόλασε πριν 10 λεπτά. «Λες να της ήρθε κανένα καρεκλοπόδαρα κατά κέφαλα?» ρώτησε η γυναίκα. «Γιατί η βροχή έχω σχέδιο. Για την κόρη μας όμως, όχι. Άκου το σχέδιό μου. Θα κάνεις προσευχή στο Θεό. Εγώ θα τηλεφωνήσω στο γραφείο μετακόμισης». Τελικά, μετακόμισε
μετακόμισαν στην Αθήνα. Εδώ δεν βρέχει καρεκλοπόδαρα, λέει η γυναίκα. Γιατί στην Κεφαλονιά βρέχει καρεκλοπόδαρα, ρώτησε ένας Αθηναίος πολίτης. Εδώ όλες μας οι καρέκλες έχουν σκουριάσει. Αμέσως ένα κύμα ανθρώπων μπήκε στα καράβια του Ιωνίου Πελάγους. Μα ήταν πάρα πολλοί. Τα καράβια βυθίστηκαν και κανείς δεν έφτασε για να πάρει τσάμπα καρέκλες. Τα παιδιά από σοκολάτα ζήμωσαν το παραμύθι μαθητές 5ης ε1 τάξης 2012-2013 και το εικονογράφησαν μαθητές 6ης, πρώτο τμήμα, του 2014-2015 με την καθοδήγηση του Βασίλη Γεργατσούλη. Να πω απλά ότι όταν μου ανακοίνωσαν αυτήν την ενέργεια, το κατόρθωμα των παιδιών, σκέφτηκα απλά ότι όταν ζυμώνουν τα παιδιά, μάλλον θα μαγειρέψουμε ένα καλύτερο μέλλον, κάπως έτσι πάει. Λοιπόν, τα παιδιά από σοκολάτα. Παντρεύτηκε κάποτε το κακάο με το γάλα και απόκτησαν 2 παιδιά, ένα γόρι και ένα κορίτσι. Ήταν παιδιά σοκολάτα γάλακτος. Τα παιδιά μεγάλωσαν και άρχισαν να προβληματίζονται ποια δουλειά θα μπορούσαν να κάνουν για να ζήσουν. Το αγόρι, που ήταν μεγαλύτερο, ζήτησε δουλειά σε μια οικοδομή. Άρχισε να ανεβάζει τη λάσπη στη σκαλωσιά. Το σώμα του όμως ήταν μαλακό για μια τέτοια εργασία. Άσε που το καλοκαίρι έλειωνε όταν δούλευε μέσα στο λιοπύρι. Αποφάσισε λοιπόν να ψάξει για κάτι καλύτερο. Βρήκε δουλειά σε ένα παγοδρόμιο. Εδώ τα κατάφερνε καλύτερα. Έκανε κρύο και ο πάγος σταθεροποιούσε το κορμί του. Όμως κάποτε οι σκιέρ κατάλαβαν ότι η πλούσια σε θερμίδες σοκολάτα του ζεσταίνει στην κρύα πίστα. Όταν διαπίστωσαν πόσο θρεπτικός ήταν, έκοβαν κρυφά και έτρωγαν ένα-ένα τα δάχτυλα του παιδιού. Τα δάχτυλα βέβαια ξαναφύτρωναν, όμως αυτό γινόταν με πολύ αργό ρυθμό. Μέχρι να γίνει αυτό, δυσκολευόταν στην εργασία του. Έφυγε λοιπόν για να ψάξει μια άλλη δουλειά. Σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να διαπρέψει ως κατάσκοπος νυκτός. Το σκούρο χρώμα του τον έκανε αόρατο στο σκοτάδι. Εκεί είχε πάρα πολλές επιτυχίες. Μια μέρα όμως είχε και ένα ατύχημα. Πάτησε σε ένα λάκκο με ασβέστη και το ένα πόδι του έγινε ολόασπρο. Οι αντίπαλοι του είδαν ξαφνικά μέσα στο σκοτάδι ένα λευκό πόδι να τους ακολουθεί. Μαθεύτηκε το μυστικό του. Δεν μπορούσε πια να εργάζεται ως κατάσκοπος. Στη συνέχεια λοιπόν άνοιξε ένα ζαχαροπλαστείο. Ήταν εξάλλου ολόκληρος μια σοκολάτα γάλακτος. Είχε δωρεάν όση σοκολάτα και όσο γάλα χρειαζόταν. Και ακόμα και τα αέρια του ήταν καραμέλες και ζαχαρωτά. Τα γλυκά που έφτιαχνε έγιναν διάσημα. Όλοι έτρεχαν στο κατάστημά του να τα προμηθευτούν. Στους πελάτες ήταν αγαπητός γιατί ήταν γλυκομίλητος φυσικά. Η αδελφή του όμως που ήταν και αυτή σοκολατένια δεν είχε καταφέρει να βρει μια δουλειά. Μια μέρα το αγόρι της είπε: Λοιπόν, σκέφτηκα κάτι. Η φωνή σου είναι γλυκιά σαν σοκολάτα. Γίνε τραγουδίστρια. Αν θες γίνε και μουσικός. Τα σοκολατένια σου δάχτυλα είναι ευλίγιστα και κατάλληλα για να παίζουν όργανα. Στο κορίτσι άρεσε η ιδέα. Άνοιξαν λοιπόν ένα νυχτερινό κέντρο. Το αγόρι το εφοδίαζε με τα φημισμένα γλυκά που έφτιαχνε και το κορίτσι έπαιζε μουσική και τραγουδούσε. Είχαν ανακαλύψει τη δουλειά που τους τέριαζε. Έγιναν χαρούμενοι και πλούσιοι και έζησαν καλά. Θα ήθελα λοιπόν και εγώ, μέρος του Συλλόγου, να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε με τόση θέρμη στο σημερινό κάλεσμα. Το οποίο αυτό το κάλεσμα δεν είναι δικό μας, αλλά είναι των παιδιών μας. Γιατί εδώ έχουμε έρθει να σας μιλήσουμε για τα δικά τους παραμύθια και για τις δικές τους μοναδικές ζωγραφιές. Είναι παραμύθια για μεγάλους. Είναι παραμύθια για εμάς τους γονείς, τους
τους δασκάλους και για την κοινωνία μας. Και είναι μια καλή στιγμή να πούμε ότι μπορούμε να δούμε τι σκέφτονται αυτά τα παιδιά και τι πραγματικά επιθυμούν. Άλλωστε, σύμφωνα με τις θεωρίες της ψυχολογίας, το αγαπημένο μας παραμύθι δεν είναι τυχαία αποτυπωμένο στο μυαλό και στην ψυχή μας, αλλά έχει βαθιά συναισθηματική αξία στην ίδια μας την ύπαρξη. Η απόψινή εκδήλωση είναι μια θαυμάσια ευκαιρία και για εμάς τους μεγάλους να δούμε ότι η προσπάθεια και η δημιουργικότητα βρίσκει τελικά το δρόμο της και επιβραβεύεται, ακόμα και σε εποχές κρίσης και οικονομικής ανέχειας. Το βιβλίο που έχουμε στα χέρια μας είναι φτιαγμένο, θα έλεγα, με μια μαγική συνταγή, που μόνο εδώ στο σχολείο μας υπάρχει. Είναι εμπνευσμένο από τον χαρισματικό διευθυντή μας, τον κύριο Βασίλη Γεργατσούλη, έχει δημιουργηθεί κομμάτι εξ ολοκλήρου από τη φαντασία των παιδιών, που με την καθοδήγηση των άξιων δασκάλων τους έχουν καταφέρει και έχουν μεταφέρει να μετατρέψουν και έχουν μετατρέψει τα συναισθήματά τους και τις σκέψεις τους σε λόγο και εικόνα. Και επίσης έχει πάρει αυτό το βιβλίο σάρκα και οστά από έναν νέο γονιό του σχολείου μας, τον ιδιοκτήτη των εκδόσεων Εχίδης, κύριο Γιάννη Κρανιά. Αυτή λοιπόν η μαγική συνταγή και τα μαγικά συστατικά μου δίνουν, θέλω να πιστεύω με αυτά τα μαγικά συστατικά, ότι εμείς εδώ είμαστε μια μεγάλη και δεμένη οικογένεια. Είμαστε μια οικογένεια που δουλεύουμε με ανιδιοτέλεια και αγάπη για να καλλιεργήσουμε, να δημιουργήσουμε, να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να γίνουν καλύτεροι. Θα ήθελα να δανειστώ τα λόγια του Πικάσο που είχε πει ότι όλα τα παιδιά είναι καλλιτέχνες, παντού και πάντα. Και αυτό που οφείλει η κοινωνία και εμείς που μεγαλώνουμε είναι να διατηρήσουμε όλα αυτά που θα κάνουν τα παιδιά να συνεχίσουν να είναι καλλιτέχνες. Γι' αυτό μην ξεριζώνετε την αθωότητα και τη δημιουργικότητα των παιδιών από την ψυχή τους. Τα παιδιά μας γνωρίζουν και βλέπουν καλύτερα από μας. Και να απευθυνθώ στους μικρούς μας συγγραφείς και να τους πω, εκ μέρους όλων των γονέων του σχολείου και όλων των δασκάλων, ότι το βιβλίο αυτό θα έχει την κυριότερη θέση στη βιβλιοθήκη μας. Και να τους ευχηθώ να βρίσκουν πάντα στον δρόμο της ζωής τους ανθρώπους που θα τους βοηθούν να γίνουν καλύτεροι, αισιόδοξοι και πιο δημιουργικοί. Σας ευχαριστώ. Και θα δούμε αν κάποιος σήμερα είναι και συγγραφέας αργότερα. Θα κρατήσουμε τα ονόματα, θα δούμε αργότερα μετά από 18-20 χρόνια ποιοι θα συνεχίσουν. Λοιπόν, η Κατάρα ζήμωσαν το παραμύθι μαθητές της ε2 τάξης του 2012-13 με την καθοδήγηση της Μαρίας Σταματίδου και του Βασίλη Γεργατσούλη και το εικονογράφησαν με την καθοδήγηση της Ματίνας Γεωργά.